Ναι, βέβαια. Ναι. Κουμπάρε, φέρα τα δύο. Όχι, όχι, πάει, δεν φας. Έλα. Έλα λίγο πίσω ρωτάσουν, μπορεί να αρχίσει πιο πάνω. Ο τρογρίνος στο αριστερό πας στην πέτρα. Σιγά σιγά, έτσι και πας στο βράχο. Εσύ μόνο σιγά τα ρίμψου εσύ. Άγιε με να ματσάσει τώρα. Κόψε πάνω, κόψε πάνω. Όχι, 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 όχι. Εσύ μόνο, έλα πίσω. Να φάεις τα ρίμ. Εσύ να κόψε πάνω.